Όχι. Όχι, πήρε πολύ φορά. Μικρό το κακό. Θέλω να σε λίγο. Είδες, καλά, ο Κώστας με έβαλε να φύγω. Α, έχει μπλέξει το πόδι μου, ρε. Τρακάρω. Πόσο καιρό έχω να βγω εγώ στο βουνό. Όχι πόσο καιρό έχω να σας ανεβάσω βίντεο. Πόσο καιρό έχω να ανέβω εγώ στο βουνό είναι το θέμα. Έχω μήνες πολλούς. Και πάμε επιτέλους να κάνουμε βόλτα. Και αυτός δεν κάνει λίγο πιο μπροστά. Κάνε ρε. Μας περιμένει και ο Μιχάλης, μας περιμένει και άλλο ένα παιδί. Και άλλο ένα παιδί, ο Γιώργος. Το Γιώργο, έχετε καιρό να δείτε και το Γιώργο. Ποιο Γιώργο τώρα, όλοι οι Γιώργηδες εδώ πέρα είναι μαζεμένοι. Τέλος πάντων, πάμε κουβαρά. Θέλω να πάμε εδώ τα πάντα καινούργιες στολές, καινούργια όλα γάμο το γερατό μου γάμο. Το παλιό το team, το ορθόδοξο το καλό. Μαζεύτηκε πάλι. Έχουμε κάποιες ελλείψεις, εντάξει. Έχεις παχύνει, φαίνονται τα μαγουλά σου πολύ περίεργα. Το πάρει και ηλιοχράνος, φωτί! Αλλά. Δεν παίζεις γρήγορο. Βάζω εντάξει. Κάτσε ρε. Το μαλάκα ρε! Το μαλάκα ρε! Για αρχή δεν σε έβρισα. Μάγκος θα δώσει ένα κορμό ρε και έκατσα και σπίνιαρα. Ναι, ναι, ναι. Περνίστε. Ναι, εντάξει. Κοίτα. Έτσι σε βοηθήσω. Κάτσε να σε σπρώξω. Δεν έκανα τίποτα, αλήθεια. Τραβάμε προς τα εκεί. Α! Όταν ξεκινάει ο Γιώργος αυτά τα. Α! Ω! Να μην τυθώ λάθος γάμω την πουτάνα. Μαλάκας. Αυτό το που φάνε εγώ στο έχω δώσει, Ναι. Έχω εφοδιάσει όλη την παρέα με ρούχα. Αυτά είναι τα αγαπημένα μου. Καλά, να δεις και να φτάσουμε στο περάσουμε μόνα του. Δεν με νοιάζει ρε. Ω! Έχει μπλέξει το πόδι μου ρε. Τι θες να κάνω? Άντε ρε μαλάκα. Έλα. Όχι. Πολύ ντροπή. Φώτη τώρα εντάξει. Αλματάκι στην πέτρα και πάνω στο Φίλιππο ακριβώς. Δεν θα σκάσει να το κάνεις αυτό. Ας το δω να πάνε να ρε μα. Άντε ρε ρε. Κάνουμε 5 λεπτά. Α, πολύ ωραία. Αυτά είναι ρε μαλάκα, ναι. Ω! Ποταμάκια. Ξεχάσει να δεις. Έχεις ξεχάσει. Σιγά μην έχω ξεχάσει ρε μαλάκα.
Ναι ρε φίλε, γάμο το. Μαλάκα, άμα δεν ήταν ο Φίλιππος, θα έχει πάει πάλι κάτω την ανάγκη. Βάλε μπρος από εδώ. Πώς ρε. Μαλάκα, πώς θα τα δείξουμε, τραβάμε το φώτι, Τώρα εγώ δεν γυρνάω. Εντάξει, γιατί φωνάζεις? Πώς ανέβει ρε μαλάκα, κοντζιλά. Θα το πάρουμε εμείς άμα είναι. Και ο φίλος δεν ανέβει, έτσι. Θα το πάρει, δεν το κάνεις. Το έχεις! Ας να το δοκιμάσει. Γιώργο, δεν γίνεται να μην ξαπλώσεις κάπου έτσι. Απλά τώρα είπε θα ξαπλώσω. Το έκανε ο Γιώργος εδώ, άραγε. Βλέπω να ξαπλώνει και να φεύγει κάτω τώρα. Ωπω, τι στυλ είναι αυτό, μπράβο. Γιώργο, το κορμί πίσω. Πρόσεχε τα φρένα σου. Καλό είναι, έλα. Έλα, έχεις κάνει και χειρότερα. Πού πήγε και έμπλεξε τώρα εκεί? Όχι. Όχι, πήρε πολύ φορά. Μικρό το κακό. Πήρες πολύ φορά ρε μαλάκα. Πήγα λίγο safe. Γιατί λέω από την άλλη μεριά θα είναι πολύ κακό. Έλεγξε το. Πήγαινε πιο πίσω. Πιο πίσω. Εκεί, μπράβο. Έτσι, να το ευθεία κοίτα, ευθεία πάνω. Μπράβο! Για πάμε! Οπ. Τώρα, κάτσε, περίμενε. Πάμε σηκωτό. Ωραία. Λίγο ακόμα. Κάτσε την πεσά. Ναι. Μπήκε μέσα.
Μαλάκα. Κοπάνισα το κεφάλι μου στο δέντρο. Μαλάκα. Δεν την είδα. Θα γίνουμε. Μας το είχε ζητήσει ο Φώτης γιατί δεν άτυχε. Σε παρακαλώ πολύ. Πώς ήσουν σήμερα? Σε κακή φόρμα θα πω. Σε κακή. Τι λες αγοράκι? Αυτό που ακούς. Πρωτοσέβδο μηχανάκι. Θα πάτε να φάτε? Ναι. Χωρίς εμάς. Αυτό ήταν το point. Πάρα αυτά του φίλου. Όχι, άσε με, πάω να αλλάξω, δεν μπορώ. Μαγκά, είμαι κομμάτια. Εντάξει, όσο κάναμε καλά ήταν, δεν μπορώ να πω. Κουράστηκα όμως πολύ, τα χέρια μου με έχουν πεθάνει. Δεν την πολύ πάλεψα. Δεν θα μπορούσα να συνεχίσω βασικά. Λοιπόν, αυτό ήτανε. Σας κλείνω, σας αφήνω. Κάντε like, subscribe και τα λέμε. Bye, bye, bye.